Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι ο 1 και ο 2, ο Ανώνυμος 1 και 2. Και εγώ εδώ είμαι ο 3, απλά είμαι ο κάμεραμαν. Ναι, είναι ο κάμεραμαν ο Ανώνυμος 3 και έχει και voice changer να ξέρετε. Και παιδιά, τελειώσαμε από το escape room, τώρα... Ήταν λίγο τρομακτικό. Ναι, το πρώτο. Σας προτείνω να έρθετε στο Σκέπολης. Για πάρτι ειδικά είναι ωραία. Ναι, είναι τέλεια. Με φίλους. Με Μπορείτε και μπαλονοπόλεμο. Όλοι subscribe. Την επόμενη φορά θα είναι άλλη μέρα και θα κάνουμε διαφορετικά πράγματα. Και θα κάνουμε και gaming. Αυτό που είχα πει θα κάνουμε gaming και τον Ανώνυμος 2 θα του λέω τι να κάνει για μία μέρα και 5 ώρες. Αυτό. Γεια σας. Όλη εγγραφή και like. Και παιδιά, μπορεί να φτιάξουμε και κανάλι gang, όχι, Goofy Gang 2. 2, που θα είναι και ο Ανώνυμος 3. Ναι, και ο 4. Και ο 4. Ένα όμως εγώ θα μιλάω διαφορετικά, θα μιλάω κάπως έτσι. Γεια σας. Τέλος. Λοιπόν, και τα λέμε στο άλλο βίντεο. Γεια!